Κάθε ερώτηση έχει αναλυτική επεξήγηση για να καταλάβεις το γιατί. Οπ, Και η κρίσιμη λεπτομέρεια είναι ότι αυτό δεν αφορά μόνο τη σωστή απάντηση. Αφορά και τις λανθασμένες επιλογές. εδώ είναι. Εδώ είναι που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Γιατί το να σου πει κάποιος η σωστή απάντηση είναι το Β, είναι το εύκολο. Ακριβώς. Το να σου εξηγήσει γιατί το Α, το Γ και το Δ που εσύ σκέφτηκες είναι λάθος, εκεί είναι η πραγματική μάθηση. Μα ακριβώς αυτό. Αυτό παιδαγωγικά είναι θεμελιώδες. Μετατρέπει το λάθος από αδιέξοδο σε ευκαιρία. Μάλιστα. Όταν ο μαθητής βλέπει μόνο τη σωστή απάντηση, το πολύ να την απομνημονεύσει. Έτσι δεν είναι? Ναι, σωστά. Όταν όμως αναλύει το γιατί η δική του σκέψη τον οδήγησε σε λάθος μονοπάτι, τότε αναδομεί τον τρόπο σκέψης του. Είναι η διαφορά μεταξύ του να σου δίνουν το ψάρι και του να σου μαθαίνουν να ψαρεύεις. Πολύ καλό. Κάθε λάθος γίνεται ένα μάθημα για το πώς να σκέφτεσαι καλύτερα την επόμενη φορά. Αυτό ακούγεται ιδανικό στη θεωρία, αλλά υπάρχει ο κίνδυνος να γίνει κουραστικό για ένα παιδί 11 ετών. Σωστή παρατήρηση. Δηλαδή, αν για κάθε λάθος του πρέπει να διαβάσει μια ολόκληρη παράγραφο ανάλυσης, δεν μπορεί να το αποθαρρύνει αντί να το βοηθήσει. Πολύ σωστή παρατήρηση. Και εδώ είναι που η εκτέλεση, ξέρεις, έχει τεράστια σημασία. Κάτι που το υλικό από μόνο του δεν μπορεί να μας δείξει. Κατάλαβα. Η ποιότητα αυτών των επεξηγήσεων είναι το παν. Πρέπει να είναι γραμμένες σε γλώσσα απλή, άμεση, ίσως και με οπτικά βοηθήματα. Όχι ένα στίχος από κείμενο. Όχι. Αν είναι απλώς ένα στίχος από ακαδημαϊκό κείμενο, τότε ναι, ο κίνδυνος της αποθάρρυνσης είναι υπαρκτός. Αλλά αν η εξήγηση είναι του τύπου «Κοίτα, σκέφτηκες το α, που θα ήταν σωστό αν η ερώτηση ζητούσε αυτό, αλλά πρόσεξε αυτή τη λέξη κλειδί», τότε γίνεται ένας σιωπηλός διάλογος με τον μαθητή. Κατάλαβα.